Γεια σας, εγώ είμαι η Αγάπη και εγώ η Χαρά και σήμερα με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα ευαισθητοποίησης για τον αυτισμό αποφασίσαμε να σας φτιάξουμε ένα μικρό βιντεάκι για την περίπλοκη αυτή διαταραχή. Ας ξεκινήσουμε! Τι είναι ο αυτισμός? Ο αυτισμός είναι μια νευροαναπτυξιακή διαταραχή η οποία μπορεί να εμφανιστεί πριν την ηλικία των 3 ετών. Παλαιότερα ο όρος ανήκει στις διάχυτες αναπτυξιακές διαταραχές. Σήμερα όμως αυτός ο όρος έχει αντικατασταθεί από τη διαταραχή αυτιστικού φάσματος. Ας πάμε πίσω στον ορισμό που δώσαμε και ας σκεφτούμε λίγο τι θα πει νευροαναπτυξιακή διαταραχή. Μιλάμε για μια διαταραχή η οποία έχει νευρολογική βάση και εμφανίζεται στην πρώιμη παιδική ηλικία. Σκεφτόμενοι αυτό, ο αυτισμός αποτελεί μια διαταραχή στην οποία ο εγκέφαλος οργανώνεται και αναπτύσσεται διαφορετικά. Η διαφορετικότητα αυτή είναι αποτέλεσμα γονιδίων, δομής και λειτουργίας του εγκεφάλου, κάποιων καταστάσεων που αφορούν την προγεννητική και περιγεννητική περίοδο του βρέφους, όπως για παράδειγμα μολύνσεις της μητέρας, ανοξία του βρέφους, δηλαδή έλλειψη οξυγόνου κατά το τοκετό. Τέλος, η διαπαιδαγωγή των γονέων δεν προκαλεί την διαταραχή, το περιβάλλον όμως μπορεί να την πυροδοτήσει. Πιο παλιά ο αυτισμός ήταν μια πιο σπάνια διαταραχή. Ωστόσο, τα τελευταία χρόνια το ποσοστό εμφάνισής του συνεχώς αυξάνεται. Σύμφωνα με τα τελευταία βιβλιογραφικά δεδομένα, το ποσοστό εμφάνισής του αγγίζει το 1% γεννήσεις και βρίσκει πιο επιρρεπή τα αγόρια. Πώς ένας γονιός μπορεί να υποψιαστεί ότι το παιδί του ανήκει πιθανώς στο φάσμα? Με άλλα λόγια, ποιες συμπεριφορές παρατηρούμε? Τα δύο βασικά στοιχεία που επηρεάζονται είναι η κοινωνική επικοινωνία ή η κοινωνική αλληλεπίδραση. Για παράδειγμα, το παιδί αυτό δυσκολεύεται με τη βλεμματική επαφή. Συνήθως προτιμάει να παίζει μόνο του και δεν κάνει παρέες με συνομιλίκους. Μπορεί να μην κατανοεί τα συναισθήματα των συνομιλίκων του. Επίσης, μπορεί κάποιος να το φωνάζει με το όνομά του και να μην γυρνάει. Συνήθως κάνει πως δεν ακούει. Μπορεί να παρατηρήσουμε και κάποιες δυσκολίες στην ομιλία του, όπως για παράδειγμα μονότονη γλυφιά, δυσκολίες στην προσοδεία. Να έχει μία μη τυπική ανάπτυξη ομιλίας, όπως για παράδειγμα η χολαλία. Το δεύτερο βασικό στοιχείο είναι η συμπεριφορά του παιδιού. Προσκολάται σε αντικείμενα και ρουτίνες, οι οποίες όταν διαταράσσονται, το παιδί δείχνει έντονα την ενόχλησή του. Επαναλαμβάνει κάποιες στερεότυπες συμπεριφορές, χωρίς να υπάρχει κάποιο σκοπός και νόημα. Δυσκολεύεται να μεταβεί από μία δραστηριότητα σε μία άλλη. Τέλος, ένα εξίσου σημαντικό κομμάτι που επηρεάζεται σε αυτήν τη διαταραχή είναι το αισθητηριακό. Οι αισθήσεις δηλαδή που επηρεάζονται είναι αυτές της αφής, της ακοής, της γεύσης, καθώς και το οπτικό και το ιδιοδεκτικό σύστημα. Τα παιδιά αυτά δεν θέλουν να τα αγγίξεις ή το αντίθετο. Ή πολλές φορές θα ενοχληθούν από τους δυνατούς θορύβους ή ακόμη και τα δυνατά φώτα. Παρουσιάζουν ιδιαιτερότητες με τις υφές των τροφών. Και τέλος, όσον αφορά το ιδιοδεκτικό σύστημα, μπορεί να είναι υπερκινητικά ή υποκινητικά. Αφήσαμε για το τέλος τη πιο συχνή, συνήθως απορία των γονέων. Ο αυτισμός θεραπεύεται? Η απάντηση στην ερώτηση αυτή είναι αρνητική. Κανένας θεραπευτής δεν μπορεί να υποσχεθεί πλήρη θεραπεία. Μιλάμε για τεχνικές και παρεμβάσεις, οι οποίες έχουν ως στόχο τη μέγιστη λειτουργικότητα του παιδιού με αυτισμό στην καθημερινότητά του. Ωστόσο, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η διαταραχή αυτή έχει πολυδιάστατο χαρακτήρα. Για τον λόγο αυτό, είναι σίγουρα απαραίτητη η συνεργασία μιας διεπιστημονικής ομάδας. Αυτή περιλαμβάνει κυρίως λογοθεραπευτές, εργοθεραπευτές, ψυχολόγους, ειδικούς παιδαγωγούς και άλλες ειδικότητες οι οποίες είναι απαραίτητες ανάλογα κάθε φορά με το παιδί. Τι μπορείτε να κάνετε εσείς ως γονείς? Δεχόμαστε τη διαφορετικότητα, θέτουμε ρεαλιστικές προσδοκίες, κατανοούμε τις στιγμές ηχολαλίας και προάγουμε την επικοινωνία με μεθόδους που έχουμε συζητήσει προηγουμένως με τις θεραπευτές. Και κάπου εδώ το βίντεο αυτό έφτασε στο τέλος του. Παρουσιάσαμε κάποια από τα πιο βασικά χαρακτηριστικά της διαταραχής αυτής, χωρίς ωστόσο να εμβαθύνουμε. Παραμείνετε συντονισμένοι για τα επόμενα μας βίντεο!